μη στρίβεις δεξιά, πρέπει να πας ευθεία. Ευθεία πρέπει να πας, έλα. Κοίτα, μωρίς, είναι τέλειο μέρος για τα τερινά μου ανάκτορα. Γι' αυτό γέμισε τις τρύπες και μετακίνησε το λαουτζίκο. Ποιος παρατάει τόσο ωραίο κεφάλι και φεύγει? Τι σπατάλι! Αν είναι, λέει, είμαι στο άνθος μου. Άλλαξε γραμμένος, ξέρεις. Ναι, ίσως μου έχουν μείνει άλλες δυο μέρες για να ζήσω. Α, είσαι γκαντέμις, μεγάλε. Αν εγώ βασιλιάς Τζούλιαν, έτσι με λένε, είχα μόνο δυο μέρες ζωής, τα έκανα όλα αυτά που έχω ονειρευτεί να κάνω. Για πέ. Τα επιτιμούσα να γίνω ένας επαγγελματίας φυρίχτρας. Είμαι ήδη εξαιρετικός, αλλά είμαι λίγο τελειομανής. Θέλω να βγάζω το ψωμί μου έτσι. Ξέρεις τι άλλο τα έκανα? Εισέβαλα σε γειτονική χώρα επιβάλλοντας τη δική μου ιδεολογία ακόμα και με το ζόρι. Εσύ μπορείς, είσαι βασιλιάς. Ναι, και εσύ είσαι απλά ένα θλιμμένο κεφαλάκι. Μα θα υπάρχει κάτι που θες να κάνεις πριν πετάνεις. Ξέρεις, κάτι υπάρχει, αλλά... Τι είναι, πες μου. Όχι, δεν μπορώ, δεν είμαι... Τι δεν... είναι? Ξέρεις, δεν βρήκα ποτέ το κουράγιο να πω στην Γλώρια πως ναι, νιώθω για αυτή, ότι... Τα μου πεις πια! Δεν βρήκα ποτέ το κουράγιο να πω στην Γλώρια πως νιώθω για αυτή. Πως πάντα ένιωθα για αυτή. Καλά, μη μου λες! Ω, γυναικοντουλιά! Δεν μου είπες ότι μιλάς για γυναίκα. Μα τι φοβάσαι! Έτσι κι αλλιώς θα πεθάνεις. Εμπρός! Ναι. Ναι. Ναι, έχεις δίκιο. Άκου. Πας καμαρωτός, καμαρωτός. Εντάξει. Την κοιτάζεις μέσα στα μάτια. Γέρνεις μπρος, εντάξει, λιγουλάκι, σχεδόν εντελώς. Έπειτα την αφήνεις να γύρει κι αυτή άλλη μια σταλίτσα, μέχρι που τα χείλη σας τα έχουν πάρει τη σωστή απόσταση. Και μετά της λες το πόσο την εμισείς. Ξέρεις, εγώ μάλλον την αγαπώ. Αύρε παλιό σκύλο! Ουφ, ουφ, είσαι τρελός παίκτης, το ξέρεις. Ακούσέ με καλά. Πρέπει να ανέβεις πια. Μα κουκούς. Ναι. Δεν σε κουκούει. Δεν σε κουκούω. Ναι. Ωραία. Ανέβα. Πιο ψηλά. Ναι, ναι. Πρέπει να βγεις έξω από την τρύπα. Βγαίνω έξω από την τρύπα. Ανεβαίνει, μωρίς. Ανεβαίνω, μωρίς. Πάνω. Τα πας κατευθείαν σε αυτή την γυναίκα. Τρέσε, ναι. Λοιπόν. Ναι. Τα πας αμέσως να τη βρεις. Να της τα πεις. Θα της τα πω. Και τότε να της πεις. Μωρά μου, σε γουστάρω. Ναι. Ναι. Θα το κάνω. Θα το κάνω. Πεταίνω για αυτό το εύθυμο κεφαλάκι. Λα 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 μότο μότο. Λα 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 μότο μότο. Με θέλει. Θέλει τα μάτια μου. Με θέλει. Θέλει τη μέση μου. Τη στρομπουλάδα μου. Την αφρατοσύνη μου. Την τραγανουλιά μου. Τη σωματάρα μου. Και τη μαγιά μου. Με θέλει ατέλειωτα. Με θέλει για πάντα. Με θέλει. Γιατί με θέλει. Μότο μότο. Πριν το πράγμα σοβαρέψει, ξέρεις, αναρωτιόμουν. Αν ας πούμε για παράδειγμα μείνω εδώ, θα ήθελα να σε ρωτήσω. Ας τα γλυφιτζουράκια σου να μου χαϊδέψουν τον ακουστικό πόρο. Δεν ξέρω τι να πω. Έχω τόσες ερωτήσεις. Να τις κάνεις. Η απάντηση θα είναι πάντα ναι. Εκτός αν το όχι είναι το ζητούμενο. Εντάξει, λοιπόν. Τι είναι αυτό που σε αρέσει πιο πολύ επάνω μου? Είσαι η στρογγυλότερη γυναίκα που ξέρω. Οκ. Εκτός από αυτό. Για να δω. Καλά. Είσαι και... Παχουλούλα. Μάλιστα. Πω, είσαι τεράστια. Το είπαμε αυτό. Ναι, μπράβο. Ας μην μιλάμε με λόγια. Γλώρια! Γλώρια. Μέλμαν. Μέλμαν, να σου γνωρίσω το μότο-μότο. Α, ο μότο-μότο. Ναι, χαίρομαι που σε γνωρίζω. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να... Δεν πειράζει, Μέλμαν. Δεκτή η συγγνώμη. Ω, σωστά, ναι. Αυτό ήθελα κι εγώ να πω. Ωραία. Αυτό, ναι. Αυτό ήθελα. Στο καλό. Κι ας μας έκοψες το καλό. Όχι. Όχι. Δεν ήθελα αυτό. Άκου, Μοτότο. Αυτή την κυρία να την έχει σαν βασίλισσα.
Και να ξέρεις, φιλαράκο μου, ότι έχεις βρει την τέλεια γυναίκα. Αν εγώ ήμουν τόσο τυχερός και έβρισκα την τέλεια γυναίκα, θα της έδινε λουλούδια κάθε μέρα. Και όχι οποιαδήποτε, ε. Εντάξει, αγαπάει τις ορχιδέες, τις άσπρες. Και πρωινό στο κρεβάτι. 6 φρατζόλες ψωμιτός με βούτυρο πίσω μπρος χωρίς σκόρα. Έτσι τις αρέσουν. Θα ήμουν ο ώμος που θα κλάψει πάνω του, ο καλύτερος φίλος. Και θα περνούσα κάθε μέρα προσπαθώντας να την κάνω να γελάσει. Γιατί έχει το πιο ωραίο γέλιο. Αυτά δηλαδή θα έκανα εγώ, αν ήμουν εσύ. Μα δεν είμαι, γι' αυτό κάντα. Ωραία. Ορίστε. Ήταν υπέροχο. Τέσφα, ναι, που είχαμε μείνει. Στην ίδια τάξη.